Καλώς ήρθες στο κανάλι μου στο YouTube. Καλημέρα, καλησπέρα. Όποτε και αν σε βρίσκει αυτό το βίντεο, ελπίζω να σε βρίσκει καλά. Αν είσαι καινούριος ή καινούρια στο κανάλι, τότε καλώς ήρθες. Ονομάζομαι Light, Tarot Reader και μαζί λοιπόν πάμε να δούμε διάφορα θέματα τα οποία σε απασχολούν. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις εγγραφή καθώς και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Μπορείς επίσης να με βρίσκεις στο δεύτερο μου κανάλι στο Light Pix Tarot. Θα σου βγει μια ειδοποίηση εδώ ψηλά και θα σε πάει στο δεύτερο κανάλι που είναι με pick και card video. Διαλέγεις λοιπόν ανάμεσα στις στίβες από κάρτες που θα έχει μπροστά σου αυτή που σε τραβάει περισσότερο, την ενέργεια που σε προσελκύει και εκεί θα πάρεις την απάντηση που ψάχνεις. Μπορείς επίσης να αφήσεις ένα like, ένα σχόλιο και για να με βρεις στα υπόλοιπα social media για τα βιντεάκια που ανεβαίνουν καθημερινά, όπως επίσης και για να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να μπεις στο Instagram, το TikTok και το Facebook στο light.tarotreader και light_tarotreader. Όλες οι απαραίτητες πληροφορίες βρίσκονται κάτω στην περιγραφή. Πάμε λοιπόν σήμερα με θέμα μελλοντική συνάντηση. Τι θα συμβεί ανάμεσα σε εσένα και το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα έρθετε πιο κοντά και τι γενικότερα ακολουθεί για εσάς τους δύο. Ξεκινάμε λοιπόν πρώτα με ένα μικρό γενικό άνοιγμα. Και στο παρελθόν είχατε μια καρμική αγάπη. Λοιπόν, η καρμική αγάπη σε κάποιους είναι αυτό που λέμε είτε μια παράλληλη σχέση, ήσασταν εσείς σε μια κατάσταση που ενώ βρισκόσασταν, μπορεί και στα τελειώματα μιας σχέσης, είχατε αυτό που λέμε κάποιο άλλο πρόσωπο στη ζωή σας, ξαφνικά ξεπηδάει αυτή η γνωριμία, αυτή η έλξη, αυτό το πάθος. Εδώ λοιπόν, με τις 9 ράβδους, όπως βλέπεις, εσύ ήσουν σε μια κατάσταση που συνέχεια μάλωνες, υπήρχαν καυγάδες, η ζωή σου γενικά είχε πάρα πολλές ανισορροπίες. Βλέπεις εδώ πέρα η ισορροπία. Δεν υπήρχαν ισορροπίες ανάμεσα σε εσένα, την επαγγελματική ζωή, την οικογενειακή ζωή. Είναι αυτό που λέμε ότι όλα ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Προσπαθούσες λοιπόν να μην τα παρατήσεις, ζητούσες βοήθεια από αυτό που λέμε μια ανωτερή δύναμη, είτε αυτό είναι το σύμπαν, είτε ο Θεός, αυτό στο οποίο εσύ πιστεύεις, απευθύνθηκες για να σου δώσει κάτι πιο όμορφο. Και έρχεται λοιπόν αυτός ο έρωτας, αυτή η αγάπη, που συνάντησε αρκετές προκλήσεις, έχουμε συνεχόμενα εμπόδια, 9 και 10 ράβδι, έτσι, εδώ πέρα είναι αυτό που λέμε πάρα πολύ στρες, πάρα πολύ άγχος, δεν μπόρεσες να ορθοποδήσεις κυριολεκτικά από το τόσο δύσκολο περιβάλλον. Οι 3 ράβδοι κάνατε και σχέδια λοιπόν για το μέλλον με αυτό το πρόσωπο, τα οποία αναβλήθηκαν όμως, πήγανε πιο πίσω. Υπήρχε έντονη ανυπομονησία και ήρθατε σε πάρα πολλές κόντρες, σαν να προσπαθούσε συνέχεια ο καθένας στο τέλος να επιβάλλει τη γνώμη του. Δηλαδή, εγώ ας πούμε θέλω να βγούμε βράδυ, εσύ πρωί και δεν τα βρίσκουμε σε πολύ απλά πράγματα. Όλο αυτό πέρασε σε προκλήσεις και σε μία ρουτίνα. Δηλαδή, πράγματα τα οποία όπως βλέπεις εδώ πέρα στο σπίτι σε απασχολούσαν, ναι, μεταφέρονταν και σε αυτήν την καρμική σχέση. Ο λόγος για τον οποίο δεν πήγαν τα πράγματα καλά είναι επειδή δεν βάλατε προτεραιότητες, δεν βάλατε λίγο ο ένας τον άλλο πιο πάνω στη ζωή του. Είχαμε αυτό που λέμε μια αυθονία από επιλογές. Έχουμε πάρα πολλές επιλογές τι να κάνουμε, αλλά στην πραγματικότητα από εκεί που είχατε τόσα να κάνετε δεν πήρατε μια τελική απόφαση και επειδή δεν υπήρχαν ισορροπίες και δεν σεβότανε, θα το έλεγα τόσο, ο ένας τη γνώμη του άλλου, προσπαθεί ο καθένας εδώ πέρα να ελέγξει τα πράγματα, υπήρχε ανυπομονησία, εκεί είναι και λίγο που χάθηκε η μαγεία. Στο τώρα με τη βασίλισσα των Ράβδων υπάρχει ένα φιλικό πρόσωπο ανάμεσά σας, που προσπαθεί να το πούμε έτσι εντός εισαγωγικών να ανακατευθεί. Αυτό το άτομο είναι όμορφο εξωτερικά, έχει μια όμορφη εμφάνιση και πάντα ψάχνει αυτό που λέμε τον θαυμασμό από τους άλλους. Δηλαδή αυτό το πρόσωπο, το φιλικό που θέλει να σας ξαναφέρει πιο κοντά, είναι σαν να μην πιστεύει στον εαυτό του. Έχει τόσα λαμπρά και όμορφα ταλέντα και γενικότερα ιδιότητες, αλλά δεν πιστεύει στον εαυτό του αυτό το πρόσωπο. Και με την αρχιέρεια, εσύ λοιπόν μου λες με τη διαίσθησή σου ότι ξέρεις για ποιο άτομο πρόκειται. Το διαισθάνομαι μου λες. Ότι υπάρχει ένας άνθρωπος που ανταλλάσσει πληροφορίες και προσπαθεί γενικά να σας φέρει πιο κοντά. Εσύ είσαι σε μια κατάσταση που παίρνεις λίγο το χρόνο σου και ασχολείσαι πάρα πολύ με την σοφία που έρχεται στα χέρια σου από μια ανώτερη δύναμη. Είναι αυτό που λέμε ότι ξεκινάς να πιστεύεις στον εαυτό σου, λίγο πιο πολύ στο υπερφυσικό κομμάτι, η διαίσθησή σου μπαίνει μπροστά για να πάρει αποφάσεις
και να ξέρεις ότι το εμπόδιο σε εσένα είναι τα τριγύρω πρόσωπα, πώς προσπαθούν να σε πάνε οι άλλοι. Και με τα δύο ξύφη υπεραναλύεις και παρασκέφτεσαι τα πάντα. Δεν ξέρεις τι να πιστέψεις, τον εαυτό σου, τους άλλους. Λίγο η κατάσταση δεν μπορεί να μετριαστεί, μου λες εδώ πέρα, και δεν ξέρεις πώς να πάρεις μία απόφαση. Τείνεις λοιπόν να κρύβεις τα προβλήματα, τη σκέψη σου και τα άγχη σου κάτω από το χαλάκι και προσπαθούμε να δείξουμε ότι η ζωή μας είναι πολύ καλύτερη από αυτή που στην πραγματικότητα είναι. Με τα 7 πεντάκτηνα, να ξέρεις ότι έχεις βάλει πάρα πολύ καλές βάσεις ανάμεσα σε εσένα και το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει. Όλο αυτό είναι μια προσωρινή παύση και θα ανταμειφθεί η προσπάθειά σου στο μέλλον. Η υπομονή σου, τα σχέδια που έκανες θα έρθουν σε εσένα. Ανησυχείς λοιπόν χωρίς λόγο. Αλλά δεν μπορείς να το αντιληφθείς ακόμα γιατί δεν υπάρχουν τα σημάδια. Ψάχνεις πάρα πολύ έντονα με τη διαίσθησή σου, τον λόγο, έτσι, αυτό που λέμε το κάτι να σε κρατήσει. Γιατί οι άνθρωποι που έχεις δίπλα σου δεν σε στηρίζουν και τόσο σε αυτό το κομμάτι. Σαν να σου λένε προχώρα και άστα όλα πίσω σου. Άρα με τα 7 κύπελα τι κάνεις? Έχεις πολύ, πολύ μεγάλη διαδικασία σκέψης. Συνέχεια λοιπόν στο μυαλό σου τρέχουν πολλά. Δεν είναι ξεκάθαρο ακόμα το μυαλό σου και έχεις δημιουργήσει κάποιες άσχημες συνήθειες με τον εαυτό σου. Δηλαδή πάρα πολλές επιλογές, πολλές οι πιθανές καταλήξεις, αυτό που λέμε το τι πρόκειται να γίνει, και συνέχεια κάνεις σενάρια με το κεφάλι σου. Όχι, θα πάρω τηλέφωνο και θα βρεθούμε. Όχι, θα μου στείλει. Όχι, θα πάω να τον βρω. Όχι, να έρθει να με βρει. Δηλαδή, στο μυαλό σου γίνεται ένας χαμός. Οπότε, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να πάρεις μια απόφαση. Ναι, θέλω να ξαναβρεθούμε. Όχι, πρέπει όλο αυτό να τελειώσει. Είσαι σε μια φάση μεταβατική, αλλά έχεις κολλήσει σε αυτή τη μεταβατική φάση, δεν την ολοκληρώνεις. Στο μέλλον, λοιπόν, εσύ που κάνεις υπομονή και μου λες εδώ και καιρό η βασίλισσα των πεντάκτηνων, γίνεσαι ένα άτομο το οποίο, αυτό που λέμε, έχει μια πάρα πολύ ευαίσθητη προσέγγιση προς τα πράγματα, έτσι, είσαι πολύ πρακτικό μυαλό, δεν μπαίνεις με τα μούτρα να πάρεις αποφάσεις. Πλέον όλο αυτό θα φύγει από πάνω σου, αυτή η ανυπομονησία, αυτή η αβεβαιότητα, και θα ξεκινήσεις να πιστεύεις περισσότερο στον εαυτό σου, άρα θα κάνεις πολύ πιο σωστές θα πάρεις πιο σωστές αποφάσεις. Εδώ λοιπόν οι επιθυμίες σου και η υπομονή σου, εδώ ανταμείβεσαι, η επιθυμία σου να έρθετε πιο κοντά γίνεται πραγματικότητα στο μέλλον, και αυτό είναι που θα ηρεμήσει και το μυαλό σου. Με τα 5 ξύφη θα πρέπει ο καθένας όμως να παραδεχτεί τα λάθη του. Πώς θα έρθετε πιο κοντά? Κατά λάθος, σου λέει εδώ πέρα. Δηλαδή, εκεί που νομίζεις ότι τα πράγματα δεν πρόκειται να ξαναέρθουνε, αυτή λοιπόν η μελλοντική συνάντηση που περιμένεις θα γίνει κυριολεκτικά κατά λάθος. Και έτσι θα ξανανοίξει ο κύκλος σας. Τυχαία λοιπόν βρίσκεστε επειδή πήρατε μια λάθος απόφαση εκείνη τη μέρα. Και ο εγωισμός. Θα πρέπει όμως να αφήσεις πίσω σου την ιδέα και την αίσθηση το ότι είσαι φυλακισμένος, φυλακισμένη. Είναι πάρα πολύ έντονα μέσα στο μυαλό σου αυτό. Έχεις κάποιες πολύ άσχημες συνήθειες, όλη αυτή η σκέψη, η υπεραναλυτική κιόλας δράση που γίνεται μέσα στο κεφάλι σου. Θα πρέπει να πιστέψεις στον εαυτό σου και να αφήσεις πίσω σου όλο αυτό το οποίο σου συμβαίνει στο τώρα. Έχεις μπερδευτεί αρκετά, δεν μοιάζει τίποτα να βγάζει νόημα, πραγματικά μέσα στο κεφάλι σου η μελλοντική συνάντηση λες δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Στο τώρα μοιάζει όλο πάρα πολύ αβέβαιο. Εδώ λοιπόν, τι θέλει να σου πει? Ότι θα βρεθείτε αυτό ακριβώς κατά λάθος. Είναι αυτό που λέμε ότι π.χ. έγινε ρε παιδί μου μία, πώς θα το πούμε τώρα, μια μεγάλη αλλαγή, θα πρέπει ας πούμε να πας σε μια δημόσια υπηρεσία, να βρεθείτε έτσι πάνω σε μια δημόσια υπηρεσία, γενικά σε κάτι διαφορετικό, κάτι τελείως κουφό. Και εδώ πέρα επειδή ο κόσμος έχει να κάνει με τα επαγγελματικά, επάνω σε μια επαγγελματική αλλαγή, σε ένα νέο άνοιγμα στη δουλειά σου, η δουλειά σου θα σας φέρει πιο κοντά. Είτε αυτό έχει να κάνει με το να πας σε έναν επαγγελματία να διευθετήσεις κάποιες καταστάσεις, σε ένα δικηγόρο, μια δημόσια υπηρεσία, θα έρθετε πολύ κοντά από τύχη. Επειδή κάποιος κάνει ένα λάθος και αυτό το λάθος θα σας φέρει πιο κοντά. Δεν είναι θέμα τύχης όμως εδώ, έτσι, δεν μιλάμε για τύχη βουνό, μιλάμε για λάθος επιλογές που οδηγούν στο σωστό αποτέλεσμα. Για να δούμε τι μπορούμε να ρίξουμε εμείς εδώ πέρα, πώς μπορούμε να διευθετήσουμε τα πράγματα. Λοιπόν, στο παρελθόν δέχτηκε συμβουλές από ένα πρόσωπο μεγαλύτερης ηλικίας και έχει να κάνει πάρα πολύ με την οικογένεια. Αυτό εδώ πέρα μιλάμε για έναν άνθρωπο τύπου ο πατέρας σου να σε έχει επηρεάσει ή ο πατέρας της άλλης πλευράς, το άτομο με το οποίο ήσασταν μαζί. Και η τύχη ήταν με το μέρος σου μέχρι που μπαίνει μπροστά το δεύτερο πρόσωπο από την οικογένεια, η μητέρα. Γενικά βλέπω ότι ανακατεύτηκε πάρα πολύ η οικογένεια. Μία λέει ο ένας το ένα, μία ο άλλος το άλλο. Δύο αντίθετες εδώ πέρα
ας το πούμε, όχθες. Και εξαιτίας αυτής της γυναίκας, εσύ τα έχασες τα πράγματα που ήθελες, το έχασες το πρόσωπο αυτό. Είχες μια πάρα πολύ καλή σχέση με μια ανδρική φιγούρα από την οικογένεια, αλλά από την άλλη πλευρά έρχεται αυτό το πιο μητρικό πρότυπο, ή τύπου θεία, μητέρα, αδερφή, έτσι μεγαλύτερης ηλικίας, που σας απομάκρυνε. Εδώ, στο τώρα, ξεκινάμε να πιστεύουμε σιγά σιγά ότι θα βρεθεί το φως στο τούνελ, αλλαγή, μεταμόρφωση. Βλέπεις, εδώ πέρα έχουμε την πεταλούδα και η τύχη που είναι ξαφνικά με το μέρος σου και έρχονται κάποια χρήματα σαν από τύχη σε εσένα. Λες, εγώ το περιμένω όλο αυτό, το περιμένω γενικά να αλλάξουν όλα, ψάχνω ένα σημάδι. Από πού θα πιαστείς? Το πρώτο σημάδι που θα πάρεις είναι ότι ξαφνικά η ζωή σου βελτιώνεται με μια μικρή χρηματική απολαβή από τύχη. Η φυλακή σου όμως να ξέρεις ότι είναι το μυαλό σου εδώ πέρα, επειδή το περιμένεις αυτό το πρόσωπο και ψάχνεις αλλού σημάδια, τα βρίσκεις σε τελείως διαφορετικό πράγμα. Εκείνη που φυλακίζεσαι. Το μυαλό σου αυτή τη στιγμή, να ξέρεις, είναι η μεγαλύτερη φυλακή σου. Αυτό λοιπόν πρέπει να το αλλάξεις και να το αλλάξεις άμεσα. Στο μέλλον αυτό που βγαίνει είναι μια νέα αρχή. Ακριβώς εδώ. Βλέπεις και πέφτει πάνω στα επαγγελματικά σου. Να το, δεν λέγαμε κάτι άλλο. Νέα αρχή λοιπόν στα επαγγελματικά. Και αυτό θα σε ανεβάσει πάρα πολύ εσένα. Είναι σαν να λέμε ότι θα δείξεις έναν τελείως καλό εαυτό. Να το πούμε εμείς εδώ πέρα, ότι θα μοιάζει σαν να έχεις περισσότερα προνόμια στη ζωή σου. Και αυτό που νόμιζες ότι τελείωσε, έτσι ο κόσμος εδώ πέρα, αυτό που νόμιζες ότι έχει τελειώσει για πάντα, είναι που θα ξαναξεκινήσει από την αρχή. Και έρχεται ο άνθρωπος αυτός για να σου αλλάξει κυριολεκτικά το μυαλό. Έτσι. Η τύχη. Η τύχη σου εδώ πέρα έχει να κάνει πάρα πολύ με τη δουλειά. Μια νέα αρχή, μια αλλαγή στα επαγγελματικά σου, που είναι αυτό που λέμε ότι κάτι συμβαίνει κατά λάθος από την άλλη μεριά και σας φέρνει μαζί. Μεγάλες λοιπόν αλλαγές έρχονται στη ζωή σου, τελείως αυτό που λέμε από απροσδόκητες συνθήκες. Επάνω σε εσένα που περιμένεις, να ξέρεις, λέει, ένα σκάρτο πρόσωπο σου λέει ότι πρέπει να προχωρήσεις, να πάρεις έναν άλλο δρόμο εδώ πέρα. Έρχεται ένα κακό πρόσωπο προς τα εσένα να σου αλλάξει λίγο τα μυαλά. Η φυλακή του μυαλού σου είναι αυτή η σχέση, αυτός ο γάμος. Έτσι, το βλέπεις εδώ πέρα. Έχεις φυλακιστεί μέσα στο κεφάλι σου επειδή πιστεύεις ότι θα έπρεπε να είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα μεταξύ σας. Το έχεις κλείσει αυτό το κεφάλαιο, εσύ. Βλέπεις, εσύ βγαίνεις επάνω σε αυτό το οριστικό τέλος. Εσύ πιστεύεις ότι δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Επάνω στη νέα αρχή, εδώ πέρα, ο κλέφτης. Σαν τον κλέφτη λοιπόν ξαναμπαίνει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σου ξαφνικά. Και έχουμε κάποια θέματα εδώ πέρα, είτε αυτά είναι νομικά, είτε επαγγελματικά. Βλέπεις ένα πρόσωπο με στολή εδώ πέρα. Γι' αυτό σου λέω, η δουλειά σου και κάποιες μικροαναποδιές σε αυτό το κομμάτι είναι που θα σας φέρουν αυτό που λέμε τα λάθη πιο κοντά. Επάνω στη δουλειά σου αυτό που βγαίνει είναι κακή υγεία, δηλαδή να προσέξεις τον εαυτό σου, να μην αγχώνεσαι πολύ, να προσέξεις γενικότερα τον εαυτό σου σε όλα τα επίπεδα. Επάνω στο πρόσωπο που περιμένουμε, η ανησυχία σου εδώ πέρα μπορεί να σου δημιουργήσει αυτό που λέμε και μία πιο μεγαλίστικη όψη, δηλαδή σαν να λέμε σε γυρνάει όλο αυτό. Η ανησυχία, ο φόβος, το στρες, αυτό θα πρέπει να το αποβάλεις. Κάποια χρήματα που έρχονται από το πουθενά θα σε τονώσουν ψυχολογικά ώστε να γίνει αυτό, και οι αλλαγές που περιμένεις εδώ πέρα, εσύ τις περιμένεις, αλλά είναι σαν να κάνεις αυτοεκπληρούμενες προφητείες και για καυγάδες. Όπα, ένα δικαστήριο και κάποιους εδώ που φοβούνται θέματα με τον νόμο, διαφορετικά είναι αυτό που λέμε οι καυγάδες. Αλλά στο τέλος όλα θα πάνε καλά. Ένα δώρο θα σου δοθεί πάνω στα χρήματα που έρχονται από το πουθενά. Εκεί λοιπόν που νομίζεις και νιώθεις ότι όλα δεν θα πάνε καλά, τα επαγγελματικά σου, τα οικονομικά σου, θα σου δοθούν κάποια χρήματα για να σε τονώσουν ψυχολογικά. Βλέπεις ότι τα επαγγελματικά προβλήματα βγαίνουν σε εσένα. Είναι σαν να ζητάμε κάτι από το σύμπαν να μας δοθεί, αλλά θα μας δοθεί με άλλον τρόπο. Είναι σαν να λέμε ότι πέφτουμε σε μια αναποδιά, σε κάποια προβλήματα, και όταν θα πάμε να τα λύσουμε τα προβλήματα αυτά στο επαγγελματικό και στο οικονομικό κομμάτι, εκεί εμφανίζεται και το πρόσωπο που μας ενδιαφέρει. Επάνω στην κάρτα της αλλαγής, αυτό που σου βγαίνει είναι ότι έρχονται αλλαγές για το σπίτι σου, εσένα, ριζικές αλλαγές. Και η δουλειά η ίδια έχει να κάνει με αυτό το κομμάτι, δηλαδή σε κάποιους βγαίνει και μία μετακόμιση εδώ πέρα. Επάνω στον δρόμο που σου βγαίνει έχουμε και επικοινωνία από το πρόσωπο αυτό που μας ενδιαφέρει. Εσύ έχεις πολύ υψηλές προσδοκίες, το μυαλό σου απευθείας τρέχει και σε αγχώνει. Γιατί ξαφνικά του δίνεις πάρα πολύ αξία αυτού του ανθρώπου και τον αλλάζεις εντελώς εσύ μες στο κεφάλι σου. Περίμενε να μιλήσεις με αυτόν τον άνθρωπο και μην προτρέχεις, μην βάζεις πολύ
πιο διαφορετικές, να το πούμε, αξίες στο μυαλό σου. Επίσης, να ξέρεις, θα δεχτείς επικοινωνία από ένα καινούριο πρόσωπο που θα προσπαθήσει να σε κατακτήσει. Επάνω σε εσένα αυτό που βγαίνει το μέλλον, ότι το μέλλον είναι λαμπρό και θετικό. Σταμάτα λοιπόν να φοβάσαι και κάθε δυσκολία να ξέρεις ότι μπαίνει στον δρόμο σου για να σε φέρει πιο κοντά σε αυτό που θέλεις εσύ. Οπότε λοιπόν, η μελλοντική συνάντηση σε πρώτη φάση μας βγαίνει τελείως από λάθος επιλογές, αλλά όλες αυτές οι λάθος επιλογές σου δίνουν το επιθυμητό τελικό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Για να δούμε. Εδώ λοιπόν, τι θα συμβεί ανάμεσά σας, γιατί όπως βλέπεις, οι χαζομάρες εντός εισαγωγικών θα σας φέρουν πιο κοντά. Για να δούμε λοιπόν το μεταξύ σας κομμάτι. Πάμε να περάσουμε σε ένα δεύτερο μεγάλο άνοιγμα, συγκεκριμένα πάνω σε εσάς τους δύο. Αυτό λοιπόν που μας βγαίνει εδώ πέρα στο παρελθόν, τα τρία ξύφη, η προδοσία, ότι μπήκανε άλλοι άνθρωποι ανάμεσά σας, δημιούργησαν πάρα πολύ έντονο το συναίσθημα της ανισορροπίας. Λοιπόν, έχουμε όπως βλέπεις τη μία κακή κάρτα μετά την άλλη. Τι σημαίνει όλο αυτό? Λοιπόν, τρίτα πρόσωπα βάλανε λόγια ανάμεσα σε εσάς τους δύο και σας έκαναν να νιώσετε ότι τίποτα δεν πρόκειται να πάει καλά. Εδώ πέρα δεν υπήρχαν οι ισορροπίες όπως σου είπα στο παρελθόν και είχαμε και τάσεις φυγής. Εσύ λοιπόν μετά από ένα σημείο δεν ήξερες πώς θα το διαχειριστείς όλο αυτό και ξεκίνησες να μου αγχώνεσαι. Τι να κάνω, πού να πάω, πώς θα το διαχειριστώ όλο αυτό, δεν ξέρω πραγματικά ποιος είμαι, ποια είμαι και τι μου συμβαίνει. Είναι σαν να έχεις χάσει τον εαυτό σου εδώ πέρα. Οπότε προτεραιότητα θα έπρεπε να βάλεις εσύ το να νιώσεις καλύτερα με εσένα. Το πρόβλημα στην προκειμένη περίπτωση, έτσι, η τάση φυγής, η ανισορροπία, όλο αυτό το άγχος, είναι επειδή με τον κρεμασμένο εδώ πέρα τα έδωσες όλα. Είναι αυτό που λέμε η απόλυτη παράδοση. Παραδόθηκα εντελώς και άνευ όρων. Οπότε όταν ήρθαν όλοι οι υπόλοιποι να σας χτυπήσουν, εκεί δεν ήξερες πώς να το διαχειριστείς και το διαβολάκι σε γέμισαν με άσχημες σκέψεις, φοβία, ανασφάλεια και ξεκίνησε λοιπόν να σε χτυπάει αυτό που λέμε η ζωή γενικότερα εκεί πέρα. Είναι σαν να έχασες τη γη κάτω από τα πόδια σου. Στο τώρα ξεκινάς να ξανακάνεις σχέδια για το μέλλον. Κοιτάς μπροστά, λες, τι πρόκειται να γίνει άραγε ανάμεσα σε εμάς τους δύο? Με τον βασιλιά των Ράβδων βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι τέρμα εγωιστής, πάρα πολύ εγωκεντρικός, πολύ μελοδραματικός, έτσι. Ξέρω, λες, ότι αυτός δεν πρόκειται να κάνει το οτιδήποτε γιατί θέλει εγώ να τα κάνω όλα. Και με τα 10 κύπελα, προτεραιότητα για σένα αυτή τη στιγμή έχει η οικογένεια, το σπίτι σου και γενικότερα όλα τα πρόσωπα τα οποία είναι κοντά σε εσένα τόσο καιρό και δεν σε έχει εγκαταλείψει κανένας. Χαρμόσυνα λοιπόν από τους δικούς σου ανθρώπους, κάτι το οποίο θα σε ανεβάσει πάρα πολύ. Και με το άρμα να ξέρεις ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται προς τα εσένα. Βλέπεις εδώ πέρα. Έρχεται προς τα εσένα και τα τρία πεντάκτηνα, τρίτα πρόσωπα σας σκουντάνε να έρθετε πιο κοντά. Η οικογένεια και άνθρωποι από το εργασιακό περιβάλλον. Είναι σαν να θέλουν να σας δούνε να έρχεστε μαζί. Από εκεί και πέρα εσύ κοιτάς μπροστά και λες, περιμένω. Τι θα περιμένω όμως από αυτόν τον εγωιστή τον άνθρωπο που δεν πρόκειται να κάνει το οτιδήποτε. Και όμως να ξέρεις ότι έχεις πολλούς κρυφούς συμμάχους. 6 ράβδε λοιπόν η απόλυτη νίκη εδώ πέρα. Και έχει να κάνει και με εσένα πάρα πολύ αυτό, με την αυτοκράτηρα. Οπότε, εσύ λοιπόν κερδίζεις τον κλέφτη, δηλαδή θα σταματήσει αυτό το πράγμα να σε εκνευρίζει, να σε αγχώνει, φεύγει λοιπόν ο φόβος και η ανησυχία. Όλα αυτά που εσένα σου στερούν την ενέργειά σου και τη δύναμή σου φεύγουν μακριά σου. Και τα 6 ξύφη εδώ πέρα, όπως βλέπεις τα πράγματα βελτιώνονται. Έχουμε 2 κάρτες συνάντησης. Θα βρεθείτε με μία φορά κατά λάθος και θα μπουν άλλα πρόσωπα μπροστά σε αυτό. Από εκεί και πέρα όμως, να ξέρεις, είναι σαν να ξανάρχεται αυτός ο άνθρωπος. Και έχουμε και τον Ιεροφάντη στο τέλος. Δηλαδή, βγαίνει, αυτό ακριβώς για κάποιους εδώ πέρα είναι ότι έχουμε οικογένεια μέχρι και γάμο. Απλά, από εκεί και πέρα, εγώ βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να έρθει προς τα εσένα, αν και δεν ξέρει πώς να μπει στη ζωή σου, έτσι δεν θα σου μιλήσει με ειλικρίνεια, να πέσουν αυτό που λέμε οι μάσκες, να ρίξει τα μούτρα του αυτό το άτομο. Ξαφνικά λοιπόν θα εμφανιστεί μπροστά σε εσένα, θα σου δώσει κάποιες όμορφες κουβέντες, αλλά μέχρι ένα σημείο δεν μιλάμε για έναν άνθρωπο που μπορεί να πέσει εντελώς, να ρίξει τον εαυτό του εντελώς. Θα πάρει προσπάθεια και χρόνο. Κλεφτά λοιπόν παίρνω από εσένα αυτό που θέλω, σιγά σιγά προσπαθώ να ξαναμπω στη ζωή σου, εσύ το ξέρεις ότι για εσένα και μόνο αυτό είναι μια μεγάλη νίκη. Άρα θα σταματήσει το μυαλό σου να τρέχει και θα ηρεμήσει, θα πατήσουμε λίγο καλύτερα στα πόδια μας, οπότε τα λάθη
μας βγάζουν πιο κοντά. Έτσι έχουμε εδώ πέρα τα 7 ξύφη που και πάλι είναι οι λάθος επιλογές, όσα γίνονται με βάση τον φόβο και την ανησυχία. Είσαι ένας άνθρωπος που έχει στερηθεί αρκετά πράγματα, αλλά στο τώρα έρχονται κάποιες επαγγελματικές αλλαγές και κάποια πράγματα από την οικογένεια της, κάποια όμορφα νέα, τα οποία θα σε βάλουν σε αυτή τη διαδρομή, στο να το ξανασυναντήσει αυτόν τον άνθρωπο κατά λάθος. Είναι σαν να έρχεται μία φορά, αλλά έρχεται και τη δεύτερη, έτσι. Δεν έχουμε μία απλή συνάντηση, η πρώτη είναι εντελώς κατά λάθος. Πιο μετά όμως, να ξέρεις, μπαίνουν και άλλα πρόσωπα ανάμεσά σας που θέλουν να σας ξαναφέρουν λίγο πιο κοντά. Λοιπόν, τι πρόκειται να γίνει μεταξύ σας? Για να δούμε λοιπόν, αρχικά, αν μπορείτε να είσαστε μαζί. Αν μπορεί να ηρεμήσει το μυαλό και των δύο και να σταματήσετε λίγο να μαλώνετε, να αναμοχλεύετε το παρελθόν, γιατί όπως βλέπεις το παρελθόν ήταν πάρα πολύ άσχημο. Για να δούμε λοιπόν πόσο μπορείτε να είσαστε ξανά μαζί. Ο αυτοκράτορας, η άλλη πλευρά λοιπόν θα βγει πάρα πολύ με βάση τη λογική, έτσι μιλάμε για ένα πιο ψυχρό άνθρωπο, κάτι το οποίο θα σε κάνει εσένα να ανεβάσεις τα τείχη, οι άμυνές σου, θα είσαι σε μια ετοιμοπόλεμη κατάσταση, θα είναι σαν να έχετε τελείως αντίθετες απόψεις, πλάτη με πλάτη βγαίνετε εδώ πέρα. Αλλά η νίκη και πάλι σε αυτό, η 6 ράβδη, θα καταφέρετε λοιπόν να γεφυρώσετε το χάσμα και θα αφήσει ο καθένας λίγο πίσω του την κάθε, ας το πούμε, εγωιστική τάση, τις ανησυχίες, το στρες και η αυτοκράτηρα. Εγώ λες δημιουργώ εδώ πέρα το πρώτο βήμα στο να γεφυρωθεί λίγο το χάσμα και από εκεί και πέρα εσύ αυτό που βγάζεις είναι ότι θα έρθετε πιο κοντά με τον ακόλουθο των κυπέλων, ότι σιγά σιγά λοιπόν θα βρούμε τα πατήματά μας. Βέβαια, εδώ είναι το θέμα, δίπλα από εσένα βγαίνει και νέα γνωριμία όταν θα γίνει όλο αυτό. Έχουμε αυτή την κατά λάθος συνάντηση, αλλά εσύ εκεί πέρα έχεις και ένα νέο φλερτ που θα σε απασχολεί εκείνο τον καιρό. Οπότε πάνω σε εσένα αυτό που βγαίνει είναι ότι η υπομονή μου ανταμείβεται. Βλέπεις εδώ πέρα ξανά βασίλισσα των πεντάκτηνων και πάνω στο νέο πρόσωπο αυτό που βγαίνει είναι εμπόδια. Δηλαδή, ξέρεις ότι η επαναφορά αυτού του ανθρώπου στη ζωή σου βάζει εμπόδια σε εσένα στο να προχωρήσεις. Επάνω σε εσένα που πραγματικά γυρνάς πλάτη σε αυτόν τον άνθρωπο, βγαίνει 15 κτήνα, γύρισα την πλάτη μου λοιπόν και λες όλες οι επιτυχίες ήρθαν σε μένα, χρήματα ήρθαν προς τα εμένα και επάνω στη βασίλισσα των πεντάκτηνων που είναι η τέλεια σύντροφος και η τέλεια συνεργάτηδα βγαίνει η κρίση. Έχτισες τόσα πολλά, το ήξερες ότι θα έρθει κάποια στιγμή, η υπομονή σου βγαίνει σωστή, αλλά το άγχος σου θα κορυφωθεί. Επάνω στη νίκη αυτό που βγαίνει είναι και ο βασιλιάς των πεντάκτηνων, βλέπεις πως σας βγάζει. Δηλαδή, θα δεις ότι υπάρχουν οι ενδείξεις του ιδανικού συντρόφου. Θα το δεις λοιπόν αυτόν τον άνθρωπο να είναι λίγο πιο χαρισματικός, πιο προσγειωμένος, να θέλει να σε υποστηρίξει, να σε συγχαρεί για τις επιτυχίες σου. Εκεί λοιπόν είναι που θα πιαστεί. Θα πιαστεί από το ότι σε βλέπει να ανεβαίνεις και θα το χρησιμοποιήσει όλο αυτό για να σου κάνει κάποια κομπλιμέντα και γενικά για να γεφυρώσει το χάσμα. Στην κρίση τη δικιά σου αυτό που βγαίνει είναι τα 9 ξύφη, οι αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Το μυαλό σου να ξέρεις είναι αυτό το οποίο θα δημιουργήσει τεράστιο άγχος, πολύ στρες και θα σε απομακρύνει λίγο από αυτόν τον άνθρωπο, θα σε κάνει εσένα πιο ψυχρή. Εσύ λοιπόν δημιουργείς εμπόδια ανάμεσα σε εσένα και αυτό το πρόσωπο και είναι σαν να μην το θέλεις εν τέλει. Για να δούμε πώς θα ανταποκριθεί λοιπόν αυτός ο άνθρωπος με τη βασίλισσα των κυπέλων. Καιρός είναι λοιπόν να κάνει κάποιες θυσίες και κάποιες υποχωρήσεις. Τα περιμένει όλα από σένα, αλλά και πάλι ένα κοινό φιλικό πρόσωπο θα προσπαθήσει να σας γεφυρώσει το χάσμα. Στα εμπόδια εδώ πέρα έχουμε από τις 7 ράβδους στις 8 ράβδους επιτυχία, θα τα ξεπεράσετε λοιπόν αυτά τα εμπόδια και άμεσα σου λέει επάνω στην νέα γνωριμία είναι που θα εμφανιστεί και αυτός ο άνθρωπος ξανά στη ζωή σου. Στην ψυχρότητα την παρελθοντική έχουμε σελήνη, αποκαλύψεις, θα σου μιλήσει, θα πέσουν οι μάσκες. Γιατί λοιπόν είχαν ψυχρανθεί οι σχέσεις σας και γιατί ακριβώς αυτή τη στιγμή στο τώρα ξαναεκδηλώνει ενδιαφέρον. Σίγουρα θα βοηθήσει πάρα πολύ το ότι εσύ θα παρουσιάσεις ένα νέο φλερτ και γενικότερα ένα νέο ενδιαφέρον. Είναι σαν να λέμε ότι πάει να ξαναμπεί κατά λάθος στη ζωή σου, αλλά είναι καλό το timing για εσένα, ότι έχεις και κάτι άλλο να σε απασχολεί και να σου παίρνει λίγο το μυαλό, οπότε θα έχεις και μια μεγαλύτερη άνεση στο να σε ξαναπροσεγγίσει αυτός ο άνθρωπος σε εκείνη τη φάση. Για να δούμε, επάνω σε εσένα τι βγαίνει, έτσι, θα βάλουμε στο κέντρο εσένα, μία κάρτα, δύο κάρτες, το πρόσωπο αυτό που θα ξανασυναντηθείτε τυχαία και το καινούριο πρόσωπο που θα έχεις στη ζωή σου. Λοιπόν, επάνω σε εσένα έχουμε την ελπίδα,
πιστεύω, μου λες εδώ πέρα, έχεις πίστη στο ότι θα ξαναρθεί αυτός ο άνθρωπος, έστω και κατά λάθος, στη ζωή σου. Τι απαντάει αυτή η πλευρά? Αυτή η πλευρά απαντάει ότι σίγουρα είναι και θέμα του να κάνετε ο καθένας μία πράξη, ας το πούμε, υποχώρησης, θα πρέπει να γίνουν υποχωρήσεις. Βγάζει ότι εσύ απλώνεις το χέρι στην πραγματικότητα, εσύ κάνεις την υποχώρηση. Στην αρχή θα προσπαθείς να το παίξει υπεράνω, αλλά η δική σου η πίστη είναι που θα σας φέρει πιο κοντά. Επάνω σε εσένα αυτό που βγαίνει επίσης είναι το διαβολάκι όμως, οι φόβοι, οι ανησυχίες. Λες πιστεύω, αλλά πάντα υπάρχει επάνω σε σένα αυτό το αλλά, και στο νέο πρόσωπο υπάρχει η αναγέννηση. Ότι το νέο πρόσωπο δείχνει τρομερές ελπίδες στο να τελειώσει έτσι με τον θάνατο τις άσχημες αυτές σκέψεις και την άσχημη αυτή ενέργεια, και κυριολεκτικά είναι σαν, πώς να σου το πω, λες μέχρι και φιλανθρωπικό έργο θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω, το ότι ακόμα ασχολούμαι με εσένα, με το παλιό. Οπότε το παλιό και το καινούριο έχουν δύο τεράστιες διαφορές. Έρχεται λοιπόν το καινούριο για να ηρεμήσει τη σκέψη σου και το μυαλό σου. Ανάμεσα σε εσάς βγαίνει ο μάγος, ότι θα νιώσεις πιο έτοιμος, έτοιμη να καταφέρεις τα πάντα, να κερδίσεις τα πάντα. Και ανάμεσα σε εσένα και το παλιό αυτό που βγαίνει είναι ο κόσμος. Ένας κύκλος που έκλεισε και πάει να ξαναανοίξει. Με δική σου πάντα υποχώρηση. Έτσι. Έρχεται λοιπόν το καινούριο να σε ανεβάσει, ψυχικά να σε, να σε βοηθήσει να εκτονωθείς, να ξεφύγεις από την άσχημη και αρνητική ενέργεια που είχες, έτσι ώστε εκεί να μπορέσεις να ξαναδώσεις λίγο ακόμα. Αλλά ο κύκλος, λες εδώ πέρα, παλιός έκλεισε εντελώς και πάω να ξαναξεκινήσω από την αρχή. Επάνω στο καινούριο αυτό που βγαίνει είναι ότι ναι, μου αξίζει αγάπη. Εκείνη που θα το καταλάβεις ότι σου αξίζει αγάπη, θα δώσεις περισσότερη αξία στον εαυτό σου. Επάνω στο παλιό αυτό που βγαίνει είναι ότι αντιμετωπίζω, λες, ένα παιδί, μια παιδικότητα γενικά, έναν άνθρωπο που κάνει, λες, και έχει ακόμα, πώς να το πούμε, πολλή ζωή μπροστά του για να καταλάβει 5 πράγματα. Στο καινούριο αυτό που σου βγαίνει είναι ότι θα εκφράσει ο καθένας εδώ πέρα λόγια αγάπης και γενικότερα αγάπη έμπρακτα. Θα κάνει κάποιες όμορφες χειρονομίες που θα σου αποδείξουν την αγάπη αυτού του ανθρώπου. Και το παλιό εδώ πέρα είναι ότι έχουμε μια καρμική σχέση, η οποία για κάποιους έχει να κάνει και από αγάπη από προηγούμενη ζωή. Εδώ είναι το πρόβλημα, γι' αυτό σου λέω, βγαίνει κάρμα με αυτόν τον παλιό τον άνθρωπο. Δεν μπορείς να ξεφύγεις με τίποτα. Η μοίρα σας ξαναφέρνει επίτηδες κοντά. Στο καινούριο αυτό που βγαίνει είναι ότι εσύ λες απελευθερώνω, ήρθε η ώρα να απελευθερώσω τον πρώην μου, την πρώην μου. Ήρθε λοιπόν για καλό η νέα γνωριμία, και πάνω στο παλιό αυτό που βγαίνει είναι το παιχνίδι, το φλερτ. Εδώ λοιπόν, όπως βλέπεις, το άτομο αυτό, το παλιό, έρχεται τελείως τυχαία στη ζωή σου, αλλά σε αναστατώνει πάρα πολύ. Είναι αυτό που λέμε το φλερτ, το πάθος, ο ενθουσιασμός. Το καινούριο έρχεται για να σου δείξει ότι αξίζεις αγάπη, θα σου δώσει έμπρακτα αγάπη, πέραν του ότι θα σου πει και κάποια πράγματα, και από εκεί και πέρα είναι καθαρά στη δική σου κρίση το τι θέλεις. Γιατί το παλιό πιο παιχνιδιάρικο έρχεται για να απελευθερωθείς από κάποια προβλήματα, έρχεται για να ερεμήσει το μυαλό σου. Από εκεί και πέρα, όπως βλέπεις, έντονα σεξουαλική, ερωτική ενέργεια, αυτό το πράγμα που σε μαγνητίζει επί της ουσίας. Αυτός ο άνθρωπος έρχεται για να αλλάξει κάτι μέσα σου, να σε βοηθήσει να διώξεις τα προβλήματα που σου άφησε, έτσι, το ψυχολογικό αυτό το κομμάτι, και γενικότερα κάποιες, ας το πούμε, αλλαγές. Είναι σαν να πρέπει να κρίνεις εν τέλει αν αξίζει τόσο καιρό που ασχολιώσουν ή αν είναι η ώρα να προχωρήσεις, γιατί το καινούργιο είναι πολλά υποσχόμενο. Σε βρίσκει σε μια άσχημη φάση και σε ανανεώνει, σε αλλάζει. Αλλά επάνω στην αλλαγή έρχεται και το παλιό να εκμεταλλευτεί. Στο κέντρο σε εσένα αυτό που βγαίνει είναι η εμπιστοσύνη. Θα πρέπει να εμπιστευτείς τον εαυτό σου και την κρίση σου. Δηλαδή, ποιο άτομο σου γεμίζει το μυαλό με όμορφες ας το πούμε, με όμορφες σκέψεις, τι σου προκαλεί. Γιατί εδώ πέρα, όπως βλέπεις, στο καινούριο έχουμε νέα αγάπη. Τι άλλο να μας πει, ούτε επίτηδες να το βγάζει τράπουλα. Πολλές οι πιθανότητες και οι δυνατότητες. Και στο παλιό, αυτοαποδοχή. Ναι, εδώ λοιπόν, έρχεσαι πιο κοντά με τον εαυτό σου. Το παλιό κυριολεκτικά μπαίνει κατά λάθος, αλλά είναι για να φύγει ένα τεράστιο βάρος από πάνω σου. Γιατί για να προχωρήσεις επιτέλους στη ζωή σου και για να δεις τα πράγματα τελείως διαφορετικά. Από εκεί και πέρα, για πάμε να δούμε τι άλλο θα συμβεί ανάμεσα σε εσάς τους δύο. Γιατί εδώ ξεκάθαρα το καινούριο και το παλιό έχουν το καθένα ένα ρόλο να παίξουν σε εσένα. Για να δούμε λοιπόν τι πρόκειται να συμβεί
ανάμεσα σε εσένα και το πρόσωπο που έρχεται αυτό που λέμε τελείως κατά λάθος ξανά στη ζωή σου. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα το λάθος, να το αυτό το λάθος που σας φέρνει ξανά κοντά. Και τα 3 ξύφη, προδοσία, ναι. Θα σου πει λοιπόν η άλλη πλευρά ότι έχεις προχωρήσει ήδη και τι θέλεις από μένα. Είναι σαν να λέμε ότι νιώθω την προδοσία από εσένα ακόμα, έτσι, και έχουμε και τα 10 ξύφη, δηλαδή με το που θα σε βρει αυτό το άτομο, είναι σαν να προσπαθεί επίσης να μπει ανάμεσα σε εσένα και στο καινούριο, για να σε κάνει να χωρίσεις. Και έχουμε τον ερημίτη, ναι, αλλά αυτό εσένα θα σε οδηγήσει μόνο στη μοναξιά, ο άσος κούπα. Μετά είναι που έρχεται η επανασύνδεση. Δηλαδή, βλέπουμε έναν άνθρωπο που μπαινοβγαίνει στη ζωή σου, επειδή ακριβώς σου τάζει αγάπη, σου τάζει τον κόσμο όλο, αλλά δεν θα το κάνει με το σωστό τρόπο και δεν θα γίνει αμέσως. Δηλαδή, με το που αφήσεις εσύ το νέο πρόσωπο, έτσι, το διαφορετικό, δεν θα γίνει απευθείας επανασύνδεση. Πρώτα θα περάσεις πιο μοναχικό χρόνο με τον εαυτό σου και μετά μας τη βγάζει. Είναι σαν να λέμε ότι θα σε περάσει από 10 διαφορετικά κόσκινα. Θα πρέπει να έχεις την υπομονή και το κουράγιο να το κάνεις αυτό, γιατί στην αρχή θα σκεφτείς ότι κάνεις λάθος επιλογή. Αυτό είναι το πρόβλημα. Θα σε κάνει να νομίζεις ότι ό,τι κάνεις είναι λάθος από εκεί και πέρα. Έχουμε λοιπόν εσένα που είσαι σε μια φάση που θα πρέπει να θεραπεύσεις τον εαυτό σου και να κάνεις μια απελευθέρωση, ότι δεν σου χρειάζεται να το διώξεις από τη ζωή σου. Είναι ξεκάθαρα ένα σχέδιο του σύμπαντος, να το πούμε εδώ πέρα. Θα πρέπει να το πιστέψεις όμως αυτό, ότι όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Από εκεί και πέρα να πιστέψεις στα θαύματα, ότι ναι, όλο αυτό γίνεται για κάποιο συγκεκριμένο λόγο και ναι, μπορώ να έχω αυτό που θέλω ακόμα και αν μοιάζει τελείως λάθος για εμένα. Ο ερημίτης εδώ να ανακαλύψει τι πραγματικά θέλεις. Και είσαι πάντα υπό την προστασία μιας μεγαλύτερης, πιο υψηλής δύναμης από εσένα, έτσι. Σε προστατεύουν, λέει, οι άγγελοι εδώ πέρα. Είσαι ένας άνθρωπος που έχει πολύ όμορφη ενέργεια, αλλά για να συμβεί όλο αυτό θα πρέπει να το πιστέψεις πρώτα. Δηλαδή, μην αφήσεις το μυαλό σου να σε παρασύρει, γιατί αυτός ο άνθρωπος έρχεται για να σε τραβήξει σε μια κατάσταση που θα σε μπερδέψει. Από εκεί και πέρα έχουμε λοιπόν εσένα που θα πρέπει να κάτσεις και να τα σκεφτείς τα πράγματα πολύ σοβαρά και να μην βιαστείς να πάρεις την τελική απόφαση. Πάρε το χρόνο σου. Η ζωή σου εδώ πέρα έχει να κάνει με όλο αυτό το κομμάτι. Είναι σαν να περιμένεις μια ζωή για αυτές τις μεγάλες αποφάσεις. Πάρε το χρόνο σου, μην δώσεις άμεσες απαντήσεις. Και πάνω απ' όλα να θυμάσαι ότι σε προστατεύει αυτή η ανώτερη δύναμη. Μας βγαίνει πάρα πολύ εδώ πέρα. Μπορείς να απευθυνθείς κιόλας σε αυτή την ανώτερη δύναμη. Δηλαδή, Θεέ μου, να σου το πω εγώ έτσι, σαν προσευχή, θα ήθελα να μου δείξεις ποιο είναι το σωστό άτομο για εμένα. Αν είναι σωστό αυτό το πρόσωπο, ναι, να ξαναέρθει. Αν δεν είναι, να φύγει, μια και έξω. Κι όμως, εκεί είναι που θα πάρεις την απάντηση που γυρεύεις, ότι είναι σωστό αυτό το πρόσωπο για εσένα. Γι' αυτό ξαναήρθε. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να το κρίνεις εσύ όλο αυτό. Δηλαδή, αν δεν πιστέψεις 100%, θα ξαναρθεί και θα ξαναφύγει αυτός ο άνθρωπος. Αν το πιστέψεις 100%, τότε θαύματα μπορούν να γίνουν. Αρκεί να έχεις συγκεντρωμένη όλη σου την ενέργεια σε αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Για να δούμε λοιπόν κάποιες ακόμα κάρτες που παίζουν κυριολεκτικά τρομερό ρόλο. Έχει να κάνει με το σπίτι σου, με τις ρίζες σου, έτσι. Οι αποφάσεις που θα πάρεις θα βασιστούν πάρα πολύ στα πρότυπα που έχεις από το σπίτι και την οικογένεια. Τέταρτος αλλά και ογδός οίκος είναι και κάτι στο οποίο θα πρέπει να μεταμορφωθείς και να αλλάξεις κάποια πράγματα. Δηλαδή, θα σου συμβούν όλα αυτά για να αφήσεις και κάποια τοξικά μοτίβο που έχεις εσύ από την οικογένεια του παρελθόν. Πράγματα που είδες και σε επηρεάζουν χωρίς ακριβώς να το ξέρεις στις αποφάσεις που παίρνεις στην ενήλικη ζωή σου. Τέλος, έχουμε τον κρυό, δηλαδή δυναμική ενέργεια, αυθόρμητα. Όλα αυτά θα γίνουν εκείνη τη στιγμή που θα βράζει το αίμα σου. Δεν θα μπορείς να το ελέγξεις λοιπόν όλο αυτό. Γι' αυτό και σου λέει το άνοιγμά σου, πάρε τον χρόνο σου και όταν συμβούν όλα αυτά, μη βιαστείς να πάρεις την τελική απόφαση. Να απομακρύνεις, ας πούμε, το νέο πρόσωπο που θα θελήσει να μπει στη ζωή σου, καθαρά και μόνο επειδή ήρθε αυτό που λέμε το αποθυμένο εντός εισαγωγικών, να σε συναρπάσει ξανά. Από εκεί και πέρα, για να δούμε εδώ τι γίνεται, γιατί γίνεται ένας χαμός, όπως βλέπεις εδώ πέρα. Πάμε επίσης να δούμε. Μετά από αυτή την κατά λάθος εντός εισαγωγικών συνάντηση, υπάρχει λοιπόν ερωτικό κρεβάτι ανάμεσα σε εσάς τους δύο, στο πρόσωπο αυτό που πάει να ξαναμπεί κατά λάθος στη ζωή σου.
8 ράβδι, άμεσα λοιπόν 10 κύπελα, άμεσα θα πάει να ξαναμπεί στη ζωή σου, ο μάγος είμαι πανέτοιμος κιόλας, πανέτοιμη. Εκεί λοιπόν θα δεις τη διάθεση αυτού του ανθρώπου να κάνετε και καινούργια πράγματα. Κοίτα να δεις. 9 ξύφι, δεν θα το πιστεύεις. Δηλαδή θα θέλει άμεσα να κάνετε κρεβάτι, έτσι. Άμεσα να ξαναμπεί στη ζωή σου. Είμαι έτοιμος να έρθω και να κάνουμε αυτό που λέμε μια όμορφη οικογένεια, να είμαστε ξανά μαζί, θα σου τάξει πολλά και θα σου δείξει πολύ θετική διάθεση. Δεν θα μπορείς να το πιστέψεις. Έτσι, εσύ μπαίνεις εμπόδιο εδώ πέρα στο ερωτικό, το σεξουαλικό κομμάτι. Γιατί δεν θα ξέρεις πώς να το διαχειριστείς. Η ενέργεια αυτού του ανθρώπου είναι το αστέρι, το απόλυτο. Το εύχομαι, το θέλω, το επιδιώκω, είμαι στο σωστό δρόμο. Θεραπεία. Έλα λοιπόν να ζήσουμε όσα δεν ζήσαμε. Σε εσένα, ο ερημίτης, δεν ξέρω καν αν το θέλω. Εκεί είναι το πρόβλημα. Θα μπλοκάρεις. Δεν θα ξέρεις κατά πόσο σε τραβάει αυτός ο άνθρωπος για να κάνετε αυτό που λέμε αυτό το κρεβάτι. Θα μπλοκάρεις πάρα πολύ άσχημα. Θα πρέπει πρώτα να σιγουρευτείς. Γιατί αυτός ο άνθρωπος έρχεται για να σε παρασύρει και να σε ρίξει αυτό που λέμε εκείνη τη στιγμή στο κρεβάτι, έτσι ώστε να πάρει όλο αυτό πιο γρήγορα μπροστά. Από εκεί και πέρα, για να δούμε τι άλλο βγαίνει πάνω σε εσάς, γιατί βγαίνει πάθος γρήγορο. Εδώ έχουμε τον ήλιο στον Ιχθύ. Θα πρέπει να συγκεντρωθείς, να εστιάσεις στην αγάπη και στη σοφία που παίρνεις από την αγάπη. Δηλαδή, αξίζει όλο αυτόν τον κόπο. Να το κάνω, να μην το κάνω. Θα πρέπει να πάρεις μια απόφαση πρώτα, εσύ. Εδώ. Και έχουμε και ήλιο στον Τοξότη. Η ελευθερία και η περιπέτεια. Έλα μου όμως που από τη μία θα θέλεις να το πας τελείως σοβαρά και από την άλλη να τα κάψεις όλα. Εδώ είναι το θέμα. Πάνω στις αυτοεκπληρούμενες προφητείες, αυτό που βγαίνει είναι με την έκλειψη στον Παρθένο. Θα πρέπει λοιπόν να κάτσεις, να σκεφτείς προσεκτικά τι θες και να πάρεις την ευθύνη των πράξεων σου. Γιατί στην πραγματικότητα έρχεται το κρεβάτι, θα γίνει άμεσα, δεν θα ξέρεις μετά πώς να το διαχειριστείς. Εδώ είναι το θέμα. Αυτό λοιπόν πάει να κάνει αυτός ο άνθρωπος, να σε αποσυντονίσει για να σε κερδίσει. Όπως και να έχει, με αυτό το άτομο θα βρεθείτε τελείως τυχαία, θα ξαναμπεί απευθείας στη ζωή σου και βγάζεις και άμεσο κρεβάτι μετά, δηλαδή θα δεις ότι θα τρέχουν τα πράγματα. Θα πρέπει όμως να ξεκαθαρίσεις τον εαυτό σου τι θέλεις. Τι πραγματικά θέλεις, γιατί βγάζεις ένα τεράστιο ερωτηματικό επάνω σου. Από εκεί και πέρα, για να δούμε αν εσείς οι δύο μπορείτε να είσαστε πραγματικά ευτυχισμένοι μαζί, έτσι, να έχετε αυτό που λέμε ευτυχία, σχέση, αγάπη, έχουμε τον ακόλουθο των ξυφών, τρομερή γλωσσοφαγιά, άσχημες κουβέντες που λέγονται πίσω από τις κλειστές πόρτες και πίσω από την πλάτη σας, που εσένα θα σε κάνουν να προβληματιστείς. Δηλαδή, τρίτα πρόσωπα βάζουν λόγια εδώ πέρα για να σας κρατήσουν μακριά. Θα πρέπει να εμπιστευτείς τον εαυτό σου και την κρίση σου. 5 ράβδι, θα πρέπει να ξεκινήσεις βάζοντας όρια σε όσους σου δημιουργούν αυτό το μπλοκάρισμα. Και ο ήλιος, τότε θα πάνε όλα καλά. Όταν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που προσπαθούν να κατευθύνουν κάποια πράγματα, δεν γίνεται σωστή δουλειά. Η 6 ράβδη, απόλυτη νίκη, ναι, μπορείτε να είσαστε ξανά μαζί. Αλλά επειδή θα τρέχει πάρα πολύ στην αρχή όλο αυτό, δεν θα ξέρεις αν μπορείς να το πιστέψεις. Εδώ είναι το θέμα. Βγαίνει όλο πολύ καλό για έναν αληθινό και σου λέω, θα έχεις αυτό που λέμε μία μικρή περίοδο μοναξιάς ανάμεσα σε εσένα και την τελική επανασύνδεση εδώ πέρα. Νέα αγάπη βλέπεις, το νέο πρόσωπο που θα θέλει να μπει στη ζωή σου και θα είναι πραγματικά, λέει, σαν ταξίδι του μέλτος το καινούριο για σένα. Για το παλιό, αυτό εδώ πέρα, είναι ότι ναι, θα μπορούσε να είναι αυτό το ένα και το μοναδικό άτομο, αυτό το πρόσωπο που θέλει να έρθει στη ζωή σου. Από εκεί και πέρα έχουμε λοιπόν αυτό ακριβώς που είπαμε. Πρώτα, μία μικρή αποχώρηση, έτσι, θα αποχωρήσετε λίγο ένας από τη ζωή του άλλου και μετά θα νιώσεις ασφάλεια να το κάνεις αυτό το τελικό βήμα. Εκεί λοιπόν είναι το θέμα, ότι δεν σας βγάζει απευθείας μαζί, έτσι, και στην αρχή δεν είναι τελείως λάθος. Θα μπει τυχαία, κατά λάθος στη ζωή σου, αλλά θα πρέπει να πάρεις απόφαση, αν ρισκάρεις εντελώς, γιατί θα νιώσεις και θα το δεις ότι το καινούριο πρόσωπο αξίζει πάρα πολλά από εσένα, ή αν στην πραγματικότητα είναι ξανά ένα λάθος, θα το κάνεις να το υποστηρίξεις με όλες τις αναποδιές του. Και τι θα έρθει, έτσι, είναι αυτό που λέμε ότι έχεις έναν καλό λόγο, πιστεύεις ότι τα πράγματα θα πάνε καλά, έχεις τελείως διαφορετικό σκοπό μέσα σου. Λες, εγώ θέλω να το θεραπεύσω αυτό, πραγματικά να δω τι θα γίνει και θα είσαστε αυτό που λέμε πάρα πολύ κοντά. Θα πέσετε κυριολεκτικά ο ένας πάνω στον άλλον, πάνω στο δρόμο, έτσι. Δεν μιλάμε τώρα για ένα τυχαίο μήνυμα, μια κλίση κατά λάθος, κυριολεκτικά να πέσετε ο ένας πάνω στον άλλον. Και στο τέλος
Είναι αυτό που λέμε μια τεράστια μεγάλη αγάπη βγαίνει επάνω σας. Οπότε, εδώ είμαστε. Ο δρόμος είναι ανοιχτός και τα σκυλιά δεμένα. Θα πρέπει να το κάνεις, έτσι, και να το πιστέψεις. Αλλιώς, αν δεν το πιστέψεις, δεν θα μπορέσει να σου βγει. Γιατί αυτός ο άνθρωπος θα θέλει να μπει πολύ ξαφνικά, πολύ απότομα στη ζωή σου και να διώξει ό,τι άλλο πηγαίνει κόντρα και ό,τι στέκεται στο δρόμο του. Οπότε, προσεκτικά το σκεφτόμαστε και μην το μοιραστείς με κανέναν. Θα πρέπει εσύ να πάρεις την απόφαση αυτή. Αν αυτό το βίντεο σου άρεσε, πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ και για να με υποστηρίξεις μπορείς να αφήσεις ένα like, ένα σχόλιο καθώς και να πατήσεις εγγραφή αλλά και το καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Εύχομαι να έχεις μια υπέροχη μέρα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.